Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ το Προεδρείο και προχωράμε κατευθείαν. Θα μιλήσω κυρίως για μια εργασία που βγήκε φέτος στο περιοδικό Lancet, η οποία τουλάχιστον για το δικό μας το χώρο αποτελεί ορόσημο, την εργασία Aruba, η οποία είναι μια πολυκεντρική προοπτική τυχεοποιημένη μελέτη σχετικά με τα μη ραγέντα, με τις μη ραγίσες αρτηριοφλεγώδεις δυσπλασίες εγκεφάλου. Ξέρουμε ότι όταν κάποιος έχει ένα AVM εγκεφάλου το οποίο έχει σπάσει, εκεί η θεραπεία είναι απόλυτη. Πρέπει να κάνει θεραπεία. Εντούτοις, χρόνια τώρα, έτσι δεκαετίες, υπάρχει ένας μόνιμος αντίλογος με τους νευρολόγους τι γίνεται με τα μη ραγέντα AVM. Πρέπει ή δεν πρέπει να τα θεραπεύουν. Και αυτή είναι η πρώτη εργασία που έγινε τυχεοποιημένη. Ήταν πολύ δύσκολο να γίνει, διότι τα AVM εγκεφάλου ούτως ή άλλως είναι εξαιρετικά σπάνια νοσήματα. Επομένως, θεωρείται τουλάχιστον για το δικό μας το χώρο, τον επεμβατικό και γενικά για τη θεραπεία των AVM, μια εργασία ορόσημο και θα αναφερθώ σε αυτήν και στα αποτελέσματά της και στο κατά πόσο επηρεάζει ή όχι την καθημερινή μας πρακτική. Ήταν μια πολυκεντρική μελέτη, αφορούσε Αμερική, Ευρώπη, Αυστραλία, μεγάλα κέντρα. Μπορούσε να συμμετέχει οποιοσδήποτε θεραπεύει AVM, είτε κάνοντας εμβολισμούς, νευροακτινολόγος, είτε είσαι νευροχειρουργός, είτε κάνεις ακτινοθεραπεία, είτε απλώς κάνεις, μάλλον έχεις προωθήσει τη συντηρητική θεραπεία, άρα είσαι νευρολόγος. Ήταν μια προοπτική μελέτη, γινόταν τυχεοποίηση μέσω ίντερνετ, 1/1. Ο στόχος ήταν να συμπεριληφθούν 400 ασθενείς, χρηματοδοτούνταν από το NIH, την Αμερικάνικη Οργάνωση Υγείας, και επιβλέπονταν επίσης από την Αμερικάνικη Νευρολογική Εταιρεία. Η μελέτη αυτή είχε δύο σκέλη. Απ' τη μία είχε μία ομάδα ασθενών στους οποίους οι οποίοι τυχεοποιούνταν και τελικά δεν έκανες τίποτα, απλώς τους παρακολουθούσες συντηρητικά, και στους άλλους προσπαθούσες να κάνεις θεραπεία του AVM. Για να μπεις μέσα σε αυτήν την εργασία έπρεπε να έχεις ένα μη ραγέν AVM, να είσαι άνω των 18 ετών και να έχεις καταλάβει ακριβώς ποιες είναι οι θεραπευτικές σου επιλογές και να δεχτείς να συμμετάσχεις στην έρευνα. Αποκλεισμό. Δεν ήσουν δεκτός αν είχες ένα AVM το οποίο είχε ήδη ραγεί, το οποίο είχε ήδη υποστεί θεραπεία, ή ένα AVM στο οποίο οι θεραπευτές, χειρουργοί, οι εμβολιστές λέγανε αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να το θεραπεύσουμε. Επομένως, μία επιδεχόμενο θεραπεία. Η μελέτη προσπάθησε να απαντήσει δύο ερωτήματα. Το πρωτεύον ερώτημα είναι, σε αυτά τα δύο σκέλη, της εργασίας, της μελέτης, υπήρχε διαφορά ως προς τον αριθμό των θανάτων ή ως προς τον αριθμό των συμπτωματικών εγκεφαλικών? Και το δευτερεύον ερώτημα ήταν, τελικά αυτοί οι ασθενείς σε τι κλινική εικόνα βρίσκονταν? Υπάρχει αυτή η σκάλα ranking scale, θεωρείται ότι αν είσαι κάτω των 2 είσαι σε καλή κλινική κατάσταση, αυτοεξυπηρετείς, όταν είσαι άνω των 2 τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Και αυτή η μελέτη θα παρακολουθούσε τους ασθενείς για 5 με 10 έτη. Και ουσιαστικά το ερώτημα ήταν, έτσι πάντα ο αντίλογος με τους νευρολόγους ήταν, ότι όταν έχεις ένα μη ραγέν AVM υπάρχουν διάφορες αναδρομικές μελέτες οι οποίες έχουν δείξει ότι η πιθανότητα να πάθεις αιμορραγία ή ρήξη μέσα σε ένα έτος είναι της τάξης του 1 με 4%. Ενώ οι μελέτες που έχουν γίνει με βάση τις θεραπείες δείχνουν ότι αν βάλεις τον ασθενή και τον κάνεις μια θεραπεία, η πιθανότητα να πάθει κάποια νευρολογική επιπλοκή κυμαίνεται από 5 με 15%. Και θέλαμε να δούμε τελικά τι ισχύει. Είναι προτιμότερο να μην τον θεραπεύεις ή είναι προτιμότερο να τον θεραπεύεις? Οπότε η μελέτη ξεκίνησε το 2007 και ήταν προγραμματισμένο περίπου στα μέσα του 2012 να γίνει μια ενδιάμεση στατιστική μελέτη για να δούμε πού πηγαίνει αυτή η μελέτη. Και η Εποπτική Επιτροπή, έτσι, στα μέσα του 2012 είχαν συμπεριληφθεί περίπου 55% των 400 ασθενών που θέλαμε να βάλουμε μέσα στη μελέτη, και η Επιτροπή έκανε τη στατιστική ανάλυση και είπε, σταματάτε τη μελέτη, το να θεραπεύσει ένα AVM το οποίο δεν έχει ραγεί έχει περισσότερες επιπλοκές, και θα αναλύσω ακριβώς τι βρήκανε. Έτσι, η μελέτη σταμάτησε στις 15 Απριλίου 2013 και τα αποτελέσματα δημοσιεύτηκαν στο Lancet το 2014. Προχωράω λίγο γρήγορα, δεν θα τα αναλύσω όλα. Ουσιαστικά εδώ πέρα σε αυτό εδώ το slide βλέπουμε τα δημογραφικά χαρακτηριστικά των ασθενών. Εδώ η πρώτη στήλη είναι η επεμβατική στήλη, η δεύτερη στήλη είναι η συντηρητική αγωγή. Βλέπουμε ότι οι περισσότεροι ασθενείς, έτσι, και στις δύο περιπτώσεις δεν είχαν κανένα σύμπτωμα. Μερικοί μπορεί να είχαν κεφαλαλγία, μερικοί μπορεί να είχαν επιληπτικά συμπτώματα, αλλά οι περισσότεροι ασθενείς ήταν αυστηρώς ασυμπτωματικοί. Όσον αφορά τις δυσπλασίες, στέκομαι λίγο
το μέγεθος των δυσπλασιών, κυρίως ήταν μικρές δυσπλασίες κάτω των 3 εκατοστών, και όσον αφορά το Modified Ranking Score, σχεδόν όλοι ήταν αυτοεξυπηρετούμενοι, ranking score 0, όχι σχεδόν όλοι ήταν ranking score 0 και 1. Και προχωράμε και φτάνουμε στα αποτελέσματα της μελέτης. Η μελέτη συνέκρινε τα δύο σκέλη. Εδώ είναι το σκέλος το επεμβατικό, εδώ είναι το σκέλος της συντηρητικής αγωγής, και βρήκε ότι ο σχετικός κίνδυνος, αν συγκρίνεις αυτές οι δύο ομάδες, να πάθεις εγκεφαλικό ή θάνατο, είναι 0,22. Και εδώ το αναλύει. Το να πάθεις θάνατο, ο σχετικός κίνδυνος είναι 0,5. Ουσιαστικά είχαμε 5 θανάτους στο επεμβατικό σκέλος και μόνο 2 θανάτους στην συντηρητική θεραπεία, και επίσης η πιθανότητα εγκεφαλικού, το σχετικός κίνδυνος είναι 0,18. 35 εγκεφαλικά στο επεμβατικό σκέλος και 8 περιστατικά στο συντηρητικό σκέλος. Τι σημαίνει αυτό? Σταματάμε τελικά? Και εδώ είναι αυτό εδώ πέρα είναι μια καμπύλη επιβίωσης και δείχνει τα διάφορα συμβάματα. Βλέπουμε ουσιαστικά ότι όταν κάνεις θεραπεία, όπως είναι λογικό, τα συμβάματα θα συμβούν όταν θα κάνεις θεραπεία, τη στιγμή της θεραπείας. Από εκεί και πέρα, μετά η πορεία είναι η ίδια με την πορεία που έχεις όταν δεν κάνεις καμία θεραπεία και κάνεις συντηρητική αγωγή. Επομένως, να συνοψίσω λίγο αυτά που βρήκε η Αρούμπα. Βρήκε ότι τελικά, αν κάνεις μια επέμβαση, το ρίσκο εγκεφαλικού ή θανάτου πολλαπλασιάζεται επί 5 φορές. Όμως τη στιγμή που κάνεις τη θεραπεία. Από εκεί και πέρα μετά θεραπεύεσαι σε μια χαρά, δεν έχεις κανένα ρίσκο. Το ρίσκο νευρολογικού ελλείμματος που μεταβάλλει ποιότητα ζωής πολλαπλασιάζεται επί 3. Επίσης δεν υπάρχει καμία μεταβολή στην επιληψία ή στην κεφαλογία. Αυτό το ξέραμε ήδη. Όταν κάνεις έναν εμβολιασμό ή όταν κάνεις ένα χειρουργείο, συνήθως δεν επηρεάζει το αν ο ασθενής έχει επιληψία ή κεφαλαγία. Εν τούτης όμως υπάρχει μια εντονότατη κριτική όσον αφορά την Αρούμπα. Ο χρόνος παρακολούθησης των ασθενών ήταν 3 έτη. Γιατί ξέρουμε ότι ο ασθενής έχει μια δυσπλασία στον εγκέφαλο και έχει ένα συγκεκριμένο κίνδυνο κάθε χρόνο. Έτσι, μπορείς να τον παρακολούθησεις 3 έτη, μπορεί να είδες ότι ναι, οι επεμβάσεις είχαν περισσότερο κίνδυνο, αλλά ο ασθενής αυτός θα ζήσει 30, 40, 50 χρόνια και ξέρεις πολύ καλά ότι αυτός ο κίνδυνος μέσα στα 50 χρόνια θα ξεπεραστεί, θα ξεπεραστεί από τον απλό κίνδυνο μιας επέμβασης. Επίσης, ο αριθμός των ασθενών τελικά που μπήκε μέσα στη μελέτη, επειδή ακριβώς σταμάτησε στα μέσα η μελέτη, ήταν μικρός. Η μεγαλύτερη αδυναμία της μελέτης είναι ότι δεν υπήρχαν αρκετοί ασθενείς για να μελετήσεις υποομάδες. Οι δυσπλασίες δεν είναι ίδιες. Υπάρχουν δυσπλασίες οι οποίες έχουν διαφορετικά αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά. Άλλη σημασία έχει όταν έχεις μια δυσπλασία στο μετοπιαίο λογό, άλλη σημασία έχει όταν έχεις μια στο θάλαμο. Επομένως δεν μπορέσαμε να μελετήσουμε υποομάδες και δεν μπορούμε να δώσουμε guidelines, να δώσουμε οδηγίες για συγκεκριμένες δυσπλασίες. Βάλαμε όλες τις δυσπλασίες στο ίδιο τσουβάλι και ουσιαστικά δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Και ο αντίκτυπος, αυτά που σας λέω αυτή τη στιγμή δεν τα λέμε οι ίδιοι επεμβατιστές, τα λένε οι ίδιοι νευρολόγοι και μάλιστα οι ίδιοι νευρολόγοι οι οποίοι κάναν την εργασία, λένε ότι τελικά αυτό που βγαίνει από αυτή την εργασία είναι ότι οι ασθενείς πρέπει να ενημερώνονται πάρα πολύ καλά. Πρέπει να ενημερώνονται ποιες είναι οι θεραπευτικές επιλογές. Απ' τη μία έχεις την επέμβαση, ότι έχει μεν ένα ρίσκο, αλλά σε απαλλάσσει από εκεί και πέρα όλη τη ζωή από το ρίσκο, και απ' την άλλη, αν αφήσεις ένα EVM όλη τη ζωή, 30-40 χρόνια, είναι αρκετά πιθανό κάποια στιγμή να έχεις μια αιμορραγία και λιγότερο πιθανό να πεθάνεις από αυτό το EVM. Το λένε οι ίδιοι νευρολόγοι που κάνουν την περάσαν ήδη αρκετοί μήνες από την δημοσίευση της Αρούμπα και τελικά παγκοσμίως βλέπουμε ότι οι πρακτικές δεν έχουν αλλάξει. Δηλαδή, ό,τι κάναν τα διάφορα κέντρα πριν, τα κάνουν και τώρα. Επομένως, ναι, μεν ορόσημο αυτή η μελέτη, αλλά ουσιαστικά δεν άλλαξε καμία πρακτική. Και αυτό που τονίζεται τελικά είναι ότι στις μη ραγίσες δυσπλασίες, γιατί την απάντηση δεν ξέρουμε ήδη για τις ραγίσεις, αλλά στις μη ραγίσεις δυσπλασίες η θεραπεία είναι αυστηρά προσωπική επιλογή του ασθενή. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Φινίτση για την παρουσίαση.